Η δόξα είναι αιώνια δική μας. Εμπρός! Ατρόμητοι και αποφασισμένοι! 让那些骑兵尝尝我们的厉害！ Νίκη ή θάνατος. 这次穿他们！ Η υποχώρηση δεν υπάρχει στις επιλογές. 持枪列阵， Μείνετε σταθεροί ενάντια στην παλήρια. 层层推进。推进，推进，推进！ Εμπρός! Ατρόμητοι και αποφασισμένοι! 向敌阵推进！ Η υποχώρηση δεν υπάρχει στις επιλογές. Την προχωράμε μπροστά. Since the beginning of time, conquer your fear! And I promise you, you will conquer death! And someday I vow to you, your sons and your grandsons will look into your eyes! 推进，推进，推进！ 巨蟒，进粉丝群查看每日兵团信息。